Δεν ξέρω, κάποιο άλλο θέμα ήθελε να συνεχίσεις, Παναγιώτη? Ναι, συγκεκριμένα. θέλω να επισημάνω, επειδή βρισκόμαστε στα τελευταία του σχεδίου της αποκαλύψεως, είναι τα τελευταία χρόνια αυτά. Όταν λέμε τελευταία, δεν πάει να πει θα καταστραφεί ο πλανήτης και δεν θα υπάρξει συνέχεια και ζωή και τέτοια. Ακούγουμε καλά τώρα? Ναι, ακούγεσαι, μια χαρά ακούγεσαι, μια χαρά. Δεν μιλάμε για καταστροφές, δηλαδή ολικές και εκείνα. Οπωσδήποτε θα συμβούν πράγματα και ο πλανήτης θα ανανεωθεί, γιατί ο πλανήτης είναι ζωντανός οργανισμός. Μην ξεχνάτε ότι από αυτή τη σφαίρα δημιουργούνται τα υλικά σώματα. Η χλωρίδα, η πανίδα από αυτόν τον πλανήτη, σε σχέση με την ηλιακή ακτινοβολία. Δημιουργείται ζωή. Λοιπόν, δεν είναι ένας νεκρός πλανήτης, ένα σώμα που ταξιδεύει στο διάστημα σαν ένας μετεωρίτης. Αυτός είναι ζωντανός οργανισμός, γιατί η καρδιά του είναι ήλιον, είναι σύσταση ηλιακή. Αυτό που θέλω να επισημάνω λοιπόν είναι ότι οι δυνάμεις του σκότους και τα κέντρα, τα σκοτεινά κέντρα αποφάσεων, τα οποία συνεργάζονται με αλοειδή όντα που βρίσκονται στον πλανήτη μας και μέσα στο ηλιακό μας σύστημα, και όχι μόνο στον πλανήτη Γη, αλλά και σε άλλους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος, είναι το εξής. Έχουν βάλει, Άγγελε, ακούω βουητό, γιατί... Είναι από σένα είναι αυτό, δεν είναι από μένα. Μα πώς είναι από μένα? Εγώ έχω χαμηλώσει πάρα πολύ. Για κάπου ξανάρχεται, γιατί άμα κλείσει τη φωνή σου φεύγει το βουητό. Δεν ξέρω, είναι από σένα είναι κάτι, δεν ξέρω. Τώρα έχει σταματήσει, για μίλα. Ναι. Αν μπορείς να χαμηλώσεις το μεγάφωνο σου, να μην ακούς τη φωνή σου πίσω, θα ήταν καλύτερο, για να βγαίνει καθαρή. Δεν ακούω φωνή μου πίσω εγώ τίποτε. Εγώ έχω μόνο εμένα απ' έξω. Δεν έχω ακουστικά και τέτοια. Τώρα είσαι καλά. Λοιπόν, ξέρετε ότι υπάρχει ένα σχέδιο να εξοντώσουν τους κατοίκους του πλανήτη Γη και να κρατήσουν γύρω στα 500 εκατομμύρια σαν εργατικά χέρια. Αυτό το σχέδιο έχει αρχίσει να εφαρμόζεται από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά. Είμαστε σε μια περίοδο που χρησιμοποιούν τον πλανήτη ραντίζοντάς τον με τα αεροπλάνα αυτά που περνάνε και ραντίζουν τους λαούς και τα κράτη, ώστε να τους αδρανοποιήσουν ένα κέντρο του εγκεφάλου, το οποίο είναι το θάρρος. Συγγνώμη, έχουμε πάλι αυτό το θόρυβο. Αν μπορείς να χαμηλώσεις το μεγάφωνο σου. Δεν ξέρω, άμα χαμηλώσω κι άλλο, πόσο θα ακούω? Όχι, έκλεισα τώρα. Εκεί είσαι καλά τώρα. Just. Εκεί είσαι καλά τώρα. Μια χαρά είσαι εκεί. Μήπως εσένα κάτι άλλο? Όχι, τίποτα. Από μένα είναι... Τώρα ακούγεσαι καθαρά, εντάξει. Αυτό τώρα μου σημαίνει αυτό. Ναι. Συνέχισε σχετικά για τα σπρέι αυτά που είπες, ότι ο Τραμπ έβγαλε και μέσα στην ατζέντα του έχει να σταματήσει να κάνουν σπρέι στα κράτη. Ναι, αλλά το κακό έχει γίνει. Ναι, το ξέρω. Προσέχεις τώρα, το κακό έχει γίνει. Όταν βλέπετε μια Ελλάδα, έτσι, που δεν ανεχόταν ούτε μίγα στο σπαθί της, να κινείται κάτω από μια αδρανή βούληση, μην νομίζετε ότι είναι τυχαίο αυτό. Το πρώτο βήμα έγινε. Το δεύτερο βήμα θα το θεωρήσετε αστείο, αλλά ποτέ μην υποτιμάτε τον εχθρό σας και πολύ περισσότερο τις εωσφορικές τάξεις που καθοδηγούν τα δικά τους άτομα εδώ κάτω. Ποιο είναι αυτό? Είναι το σχέδιο που παίζεται στα περισσότερα κράτη, το Survivor. Το Survivor δεν είναι ένα παιχνίδι. Είναι ένα πείραμα σε ένα εργαστήριο μέσα, που αυτό το εργαστήριο λέγεται νησί, λέγεται κάποιος χώρος, στρατόπεδο, κάποια απομονωμένη περιοχή, και βάζουν διάφορες ποιότητες χαρακτήρων, προσωπικότητων,
που πιάνουν όλη την γκάμα της κοινωνίας, από ανθρώπους πλούσιους, από ανθρώπους γνωστούς, από αθλητές, από επιφανείς, από απλοϊκούς. Το βλέπετε αυτό, ότι υπάρχει μια κοινωνία μικρή η οποία θα πρέπει να ανταγωνιστεί και να παίξει με τι έπαθλο? Το φαγητό. Αυτό δεν το βλέπετε εσείς. Δόξα τω Θεώ που το βλέπω εγώ και σας το γνωστοποιώ. Το φαγητό έπαθλο. Δεν έχει συμβεί ποτέ σε παιχνίδι να υπάρχει έπαθλο το φαγητό. Αρχίζουν λοιπόν οι συμπεριφορές, οι ψυχολογικές των ατόμων μεταξύ των και αλωτριώνονται σιγά σιγά, βγάζοντας κάποιες συμπεριφορές χαρακτήρων τις οποίες και οι ίδιοι, ενώ στην αρχή ξεκινάνε φιλικά όλοι, και οι ίδιοι εκπλήσονται. Για να μην δημιουργηθεί κάποιο έγκλημα, έχουν τον εξής τρόπο, ότι θα αποφασίζουν κάποιος να φεύγει παρήσακτος, ο οποίος θα ήταν η αιτία κάποιοι άλλοι να τον φάνε. Έτσι λοιπόν, φεύγοντας ένας-ένας, αποφεύγεται το χειρότερο. Οι άλλοι τώρα, αυτοί που παίζουν μέσα, γιατί δεν είναι ούτε για τα χρήματα, να βγάλουν οι τηλεοράσεις χρήματα, λάθος. Είναι ακριβώς διότι κάποιοι που ελέγχουν τον πλανήτη παρακολουθούν σε κάθε κράτος που έχει τη δική του ιδιομορφία και την δική του ηθική συμπεριφοράς ως φυλή, ως έθνος, ως λαός, και κάνουν συγκρίσεις, ώστε βλέπουν σε ποια σημεία μία μικρή κοινωνία λειτουργεί και αντιδρά με τα δικά τους τεχνάσματα. Και το κακό ποιο είναι? Ότι αυτό το σύριαλ έχει εκατομμύρια ανθρώπους που το παρακολουθούν. Εκεί ξεγελούν τους κατοίκους νομίζοντας ότι έχει πολύ μεγάλη επιτυχία το παιχνίδι, ενώ γίνονται μέτοχοι και οι απ' έξω και ταυτίζονται με τα πειραματόζωα, και βλέπεις ότι έχουν και κάποιο ψήφο τέλος πάντων που αποφασίζουν, και είναι το ερέθισμα η μικρή κοινωνία που παίζει μέσα και η μεγάλη κοινωνία απ' έξω, πειραματόζωα, που συμμετέχουν με αριθμούς που παρακολουθούν, ακροαματικότητος. Και την Αυτοί σημειώνουν λοιπόν πόσοι παρακολουθούν αυτό, τόσοι. Αυτοί που παίζουν μέσα τι χαρακτήρες βγάζουν? Τέτοιους. Οπότε η μέσα του έργου πειραματόζωα και απ' έξω βρίσκονται σε μια κατάσταση, ας πούμε, 80% του πληθυσμού της Ελλάδος συμμετέχουν. Άρα είναι επιρρεπείς και παρασύρονται και οι απ' έξω με τους από μέσα. Γιατί βλέπεις ότι συμμετέχουν, τους αρέσει αυτό. Γι' αυτό σας είπα, μην υποτιμάτε το διάβολο. Αυτό όμως γιατί το κάνουν? Διότι κάποιοι οι οποίοι θα πάρουν τα βουνά και δεν θα λάβουν το χάραγμα, αυτοί πριν ακόμα οι άλλοι βγουν έξω, προσπαθούν, ήδη με τα ραντίσματα γίνεται, τώρα γίνεται με τις υποβολές και την ψυχολογία, διότι μετρώντας την ψυχολογία από την ομάδα πειραματόζωο με τους συμμετέχοντες απ' έξω, ξέρουν τι άλλο ζητάνε, ώστε να αφοσιωθούν πολύ περισσότερο, γνωρίζοντας την ψυχολογία τους, να τους ρίξουν το ανάλογο φάρμακο, όχι φάρμακο, αλλά παλμούς και ακτινοβολία με δορυφόρους,
σε ένα κράτος επάνω. Μην νομίζετε ότι το Blue Beam και το HARP βγήκανε για να γίνεται πόλεμος. Λάθος μέγιστον. Βγήκαν για να χρησιμοποιήσουν το Blue Beam, να σε δελεάσουν στο υποσυνείδητο με εικόνα και ήχο, το The HARP για να σου στείλουν τις ακτινοβολίες από την ionosfera, να πειράξουν το ενεργειακό σου πεδίο εφόσον είναι ήδη προετοιμασμένο και να γίνεις ένα άβουλο ζώο. Οπότε μετά οποιαδήποτε εντολή σου περνάνε με διαφήμιση, με πινακίδες, obey, buy, obey, discipline και αυτά, υποβολές υποσυνείδητου, μετά δεν βγαίνεις έξω από τις πόλεις με τίποτα. Μακάρι αυτοί που ακούνε τον Παναγιώτη τώρα ζητούν από τον Χριστό και το Πνεύμα το Άγιο παρησία, αυτοί οι πολλοί ολίγοι στον πλανήτη που ακούν αυτήν την εκπομπή και θα την ακούσουν μετά, τη στιγμή που τους έχει μπει το ζυζάνιο της αγρύπνησης, αυτό που τώρα σας λέω εγώ, στο υποσυνείδητό τους και έχουν σχέση με το Θείο, αυτοί οι Νόες δεν πρόκειται να βληθούν ποτέ. Αυτοί λοιπόν οι ολίγοι θα είναι που θα σωθούν και θα έχουν την δυνατότητα να φύγουν έξω. Οι άλλοι θα μείνουν μέσα στις πόλεις και θα λάβουν το χάραγμα δυστυχώς. Αυτό που σας λέγω είναι τόσο αληθινό όσο αληθινό γεγονός είναι και ο θάνατος. Μάλιστα. Με λίγα λόγια, δηλαδή αυτό το Survivor που παίζει στην Ελλάδα δεν έχω δει ποτέ. Δεν το έχω δει. Να σου πω. Δεν παίζεται μόνο στην Ελλάδα. Παίζεται σε όλο τον κόσμο. Ακριβώς. Και κοίταξε τώρα. Δηλαδή δεν είναι κάτι το που με ενδιαφέρει, δεν είναι κάτι το οποίο... Μα είναι δυνατόν εφόσον χρήματα όλη αυτή η παραγωγή έχουν. Ο Τούρκος που γυρίζει το Survivor στην Ελλάδα, γιατί βάλανε Τούρκο? Ποιος ο λόγος να μπει Τούρκος? Επιχειρηματίας που έχει εκατομμύρια. Γιατί? Ακόμα και εκεί σου δείχνουν πόσο υποτελής είσαι ήδη από τα ραντίσματα και δέχεσαι και τον Τούρκο, και τη στιγμή που γιορτάζουμε 29 Μαΐου την πτώση της Κωνσταντινούπολεως του Βυζαντίου 1453 και οι Τούρκοι στην Κωνσταντινούπολη κάνουν παρέλαση, εδώ οι Έλληνες δεν αναφέρθηκαν καν, παραέβλεπαν Survivor. Με αντίπαλους στους Τούρκους. Μια ομάδα ψυχολόγων αρνητικών όντων, ξέρετε τι στοιχεία είναι για ένα λαό? Τον έχουν στο χέρι, στο τσεπάκι πια. Τελείωσε. Είναι φοβερό αυτό. Ναι. Είναι φοβερό. Και συνεχίζεται, γιατί τώρα θα μπορούν με ακτινοβολίες και με παλμικά κύματα τα οποία ενεργοποιούν, μάλλον αδρανοποιούν κάποια κέντρα του εγκεφάλου, θα σου περνάνε το οτιδήποτε, γιατί τώρα βλέπουν την ψυχολογία, άρα ξέρουν τι παλμική συχνότητα θα ρίξουν επάνω σε μια πολιτεία ή επάνω σε έναν λαό, σε ένα κράτος. Δεν είναι αστεία. Σου βάλανε μέσα αλόφυλα όντα για να μπερδευτείς, να έχεις να ασχολείσαι με τους αλόφυλους για να μην βλέπεις από πίσω αυτό που σου κάνουν. Και ασχολείσαι πια με το οικονομικό και την επιβίωση και δεν ασχολείσαι με αυτούς τους τρόπους που σε κάνουν σαν ένα ποντίκι μέσα στο εργαστήριο. Μάλιστα. Όσοι φεύγουν και πάνε έξω τρόποντινά και δεν συμμετέχουν σε αυτό, γλιτώνουν. Και βγαίνει ένας κομμουνιστής και λέει, όσοι φεύγετε έξω, λέει, από την Ελλάδα, ναι, είσαστε προδότες. Ο Καζάκος. Είσαστε προδότες. Γιατί το σύστημα δεν αρέσκεται να φεύγουν έξω οι νέοι, γιατί έξω θριαμβεύουν οι Έλληνες. Ενώ αν μείνουν εδώ μέσα τους έχουμε όλους στη φάκα.
Οπότε είναι αδύνατον η Ελλάδα να νικηθεί ποτέ, αλλά οι άνθρωποι θα ιτηθούν, θα παραδοθούν από μόνοι τους. Ο Κώστας Καζάκος τι ακριβώς γύρευε τώρα και ψάχνεται σε αυτήν την ηλικία που είναι? Όσον είναι κομμουνιστής, δεν καταλαβαίνεις ότι οι κομμουνιστές δεν έχουν ούτε θρησκεία, ούτε πίστη. Το κόμμα είναι για τους και η ιδέα. Δεν τα ξέρετε αυτά από την ιστορία? Βλέπετε την πορνεία, βλέπετε το Τσίπρα που λέει για τους ομοφυλόφιλους να είστε περήφανοι για αυτό που είστε. Καταλαβαίνετε πράγματα? Είπε έτσι? Ναι, βέβαια. Να είστε περήφανοι για αυτό που είστε. Δεν καταλαβαίνετε ότι είναι όργανα του διαβόλου όλοι αυτοί των νεοσφορικών τάξεων που τους τοποθετούν εκεί για να εκφυλίσουν το ήθος και την αρετή ενός λαού και ενός έθνους που λέγεται Ελλάς. Συζητείτε εδώ στην Αμερική